Γεια σου YouTube. Ναι, ξέρω, δεν έχω να βάσει πολύ εδώ και αρκετό καιρό βίντεο. Αλλά είναι επειδή έχω 64 και τώρα διαβάζω, καταλαβαίνετε. Αλλά ξέρω εδώ πέρα με ένα αγαπητό σας παιχνίδι, το LOL. Έχουμε πάρει Noxer. Πολύ προ. Και παίζουμε με τον Gunplank, ο οποίος το μόνο από το... πώς είναι αυτό, δεν ξέρω. Με Smite και Heal φαίνεται πως είναι πολύ σκατόνουμπο. Έχουμε Assassin Master Yi και παίζουμε αντίον του Fiddlesticks της Katarina και του Assassin Master Yi. Μάλλον στην αδέλφια και είμαστε δίδυμα. Ναι, ναι. Πραγματικά αυτή η Καταρίνα είναι... Εντάξει, όπως βλέπετε έχω και τα πούσια, τα τίντας. Κοίτα, αυτά εδώ είναι πολύ γαμάτα. Θα την πάρουμε! Θα την πάρουμε! Θα το πάρει! Θα το πάρει, ρε! Ναι! Την πήραμε, εντάξει, είμαστε είναι προ! Γιώμα, για μπάτια. Ξέρω όλες τις σχέσεις αυτή τη στιγμή, επειδή είμαι μάντης. Έχω 1463 και τώρα, γιατί να κάνεις πολύ, και μου λέτε τώρα πώς το ξέρω ότι θα κάνω τα λεφτά μου. Καταλαβαίνω, δηλαδή είναι πολύ φυσικό αυτό που ρωτάτε, αλλά έχω να σας απαντήσω και εγώ σε αυτό το θέμα, ξέρετε. Γιατί μου έκανε επίθεση ο Βλάκας λέγοντας ότι μπορεί να νικήσει αν έχω ulti φίλε όπως εγώ. Και όταν έχω ulti, γεμάω. Καταλαβαίνεις. Είναι πολύ απλό. Και επειδή γάμισα. Τέλος. Και φεύγω τώρα. Και επειδή δηλαδή, πώς λέει και Cake με τις ικανότητες MLG μου. Δηλαδή, Cake είμαι brother. Έχω και εγώ τις ικανότητες. Και τώρα φεύγω. Είμαι κρατικός. Και όπως βλέπετε παίζουμε μόνο 10 λεπτά. Και μάλλον αυτό το παιχνιδάκι θα λήξει πάρα γρήγορα, πάρα πολύ γρήγορα. Βασικά, ναι, λήξει ξέρω, γιατί έχουμε εγώ τώρα και επειδή είμαι προ, θα νικήσουμε. Οκ. Fuck, μπούλο, έως, μπούλο, έφυγα, τελείωσα, άντε γεια. Επειδή είναι πολύ προώρα. Ξέφυγα. Ναι. Να τους πω fall back, motherfucker. Δεν είμαι κακός, εντάξει. Γίνεται χάλασμα στα minions και έχουμε να καθαρίσουμε την... Πρέπει να καθαρίσουμε τώρα την... Πήγε σχεδόν, την έχουμε. Ναι, που πάμε, είσαι μαλάκας. Hey, what the fuck! Και ναι, GG. Yeah. Γιατί όταν παίζει με Noxer, ο οποίος φοράει τα νέα τα γαμάτα. Τα πολύ γαμάτα ρε φίλε, παπούτσια. Στον Adidas, τα καινούργια. Ή πάρα από τις νικήσεις. Γεια σας.